Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίας Gamer και σήμερα κάνουμε ένα review του Naruto Chapter 649, το οποίο chapter θα μπορούσα να το πω και chapter ανύψους του ηθικού για πολλωστή φορά στον πόλεμο αυτόν, καθώς προσωπικά δεν βλέπω κάτι το οποίο δεν έχω ξαναδεί, ειλικρινά. Ο Naruto πολεμάει τον Obito μαζί με τον Sasuke, αλλά φαίνεται ότι ακόμα δεν έχουν καταφέρει να του κάνουν κάποια ζημιά, εκτός ίσως από το να του σπάσουν λίγο τις αμυνές του. Η Sakura σκέφτεται ότι αυτό ίσως να συμβαίνει επειδή μοιράζεται το τσάκρα του με όλους όσους βρίσκονται εκεί, αλλά η Ino της εξηγεί ότι είναι κάτι το οποίο ο Naruto το κάνει εντελώς υποσυνείδητα για να μπορέσει να προστατέψει τους φίλους του. Ο Shikamaru εντωμεταξύ για πρώτη φορά μας δείχνει για το πόσο εκτιμά τον Naruto, αλλά ακόμα περισσότερο για το πόσο πολύ τον καταλάβαινε από πάντα, σε σημείο μάλιστα που θέλει να γίνει σύμβουλος του Naruto όταν αυτός γίνει Hokage στο μέλλον κάποια στιγμή. Και δεν είναι και μόνο αυτός εδώ που τα λέμε, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι φίλοι του Naruto θέλουν να βρίσκονται δίπλα του και να τον υποστηρίζουν. Ακόμα και όλοι οι Kage συμπεριλαμβανομένου και του Raikage, ο οποίος, αν θυμάστε, είχε πει ότι το να υποκλίνεσαι και το να παρακαλάς είναι σημάδι αδυναμίας κλπ. Αποδέχεται τον Naruto μία και καλή και τον ακολουθεί στη μάχη κανονικά. Ο Hashirama εντωμεταξύ απολογείται στην Tsunade λέγοντας ότι φταίει αυτός και οι επιλογές του που τα πράγματα ήρθαν ως εδώ. Αλλά η Tsunade του λέει ότι ίσως τα πράγματα να έχουν γίνει όπως έχουν γίνει, αλλά το πνεύμα του και το λεγόμενο το Wheel of Fire επίσης πέρασαν από γενιά σε γενιά και δημιούργησαν πολλούς αξιόλογους ανθρώπους. Και πραγματικά ρε παιδιά, χαίρομαι πολύ που το είπε, γιατί πάντα πίστευα ότι το όλο θέμα της ενοχής που νιώθει ο Hashirama και οι υπόλοιποι Kage για μένα ήταν και είναι κάτι το υπερβολικό, αλλά θα το εξηγήσω λίγο αργότερα αυτό. Τέλος, βλέπουμε πάλι τον Kakashi μετά από πάρα πολύ καιρό, επιτέλους, δόξα τω Θεώ, ο οποίος το παίζει σαν χειρούργο στο Grey's Anatomy και ράβει την πληγή του ενώ ετοιμάζεται και αυτός να λάβει μέρος στη μάχη. Και τέλος πάντων, για πολλωστή φορά όλοι οι Shinobi ενώνονται για να πάρουν μέρος στη μάχη και να νικήσουν το κακό κλπ. Λοιπόν, αν εξαιρέσουμε τη θαυματουργή ανάρρωση του Shikamaru και την εμφάνιση του Kakashi μετά από τόσο καιρό, το chapter, παιδιά, λυπάμαι που το λέω, αλλά ήταν ξαναζηταμένο φάγητο για άλλη μια φορά, για εμένα τουλάχιστον, έτσι. Έχουμε ξαναδεί και στο παρελθόν παρόμοιες σκηνές με τον Naruto να είναι η μοναδική ελπίδα όλων των Shinobi για την επιβίωσή τους και να αλληλοεψυχώνονται για να μπορέσουν να νικήσουν. Αν και η νίκη δεν φαίνεται πουθενά στον ορίζοντα ακόμα, υπόψη. Μία μικρή διαφορά που ίσως να υπάρχει αυτή τη φορά είναι ότι πλέον ο Naruto έχει την υποστήριξη και τον θαυμασμό και την αναγνώριση από όλο τον κόσμο των Shinobi 100%. Ακόμα και από τον Raikage, ο οποίος, αν θυμάστε, είχε πολλές αμφιβολίες για εκείνο στο παρελθόν, έτσι. Μου άρεσε που είδα το πόσο ο Shikamaru υποστηρίζει και θαυμάζει τον Naruto. Αν και μου φάνηκε και λίγο υπερβολικός εδώ που τα λέμε, διότι πάντα ο Shikamaru βρίσκονταν δίπλα στον Naruto με τον έναν τρόπο ή τον άλλον και του προσφέρε τη βοήθειά του, έτσι. Επίσης, χαίρομαι που όλες οι ενοχές των Hokage σταματήσανε χάρη στην Tsunade που συνέφερε κάπως τον Hashirama, διότι ειλικρινά, παιδιά, δεν μπορώ να κατηγορήσω τους Hokage ότι είναι ένοχοι για οτιδήποτε, ειδικά από τη στιγμή που όλοι τους προσπάθησαν να κρατήσουν την ειρήνη και να προστέψουν την Konoha με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον. Διότι εδώ που τα λέμε, λάθη και στραβοπατήματα γίνεται πάντοτε στη ζωή μας, έτσι. Και αν είναι να κατηγορούμε τον εαυτό μας για οτιδήποτε πήγε στραβά, ας τραβήξουμε να πηδήξουμε και από το ζάλογο που λέει και το τραγούδι, έτσι. Δηλαδή, έλεος. Κανείς δεν είναι ανάθαστος, όλοι κάνουμε λάθη και παίρνουμε λάθος αποφάσεις κάποιες φορές. Είναι ανθρώπινο, πάρα πολύ απλά. Χάρηκα επίσης που είδα ότι ο Kakashi ότι είναι ζωντανός, ότι ράβει τις πληγές του και ετοιμάζεται και αυτός να πάει στη μάχη. Και κάτι μου λέει μάλιστα ότι ο Kakashi θα κάνει τη διαφορά στο τέλος. Απλά θα το πω, παιδιά, και θα το πω για άλλη μια φορά και το έχω πει σε πάρα πολλά reviews και λυπάμαι που επαναλαμβάνομαι, αλλά ας προχωρήσει πια το ρημάδι, το plot. Είναι φανόρο πλέον ότι ο Kishimoto καθυστερεί το όλο πράγμα για διάφορους λόγους, έτσι. Και όσο και αν μου αρέσουν κάποια πράγματα στον Naruto, έχω σχηροβαρθεί να βλέπω τα ίδια πράγματα σχεδόν κάθε εβδομάδα. Ειλικρινά, περισσότερο με αποζημιώνουν το One Piece και το Bleach κάθε εβδομάδα παρά τα γεγονότα του Naruto που πολλές φορές μου μοιάζουν με ξαναζεσταμένο φαγητό. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Απλά νιώθω ότι βρισκόμαστε κολλημένοι στους ίδιους χαρακτήρες και στα ίδια τα πράγματα κάθε εβδομάδα και το plot ότι προχωράει, ρε παιδιά, πάρα πολύ λίγο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο προσωπικά εμένα λυπάμαι πολύ, αλλά με έχει κουράσει πλέον απίστευτα. Ξέρω ότι πάρα πολλοί φαν του Naruto μου γράφετε στα σχόλια σας στο YouTube ότι είμαι υπερβολικός στα σχόλιά μου και ότι δεν θα έπρεπε να γκρινιάζω τόσο πολύ, αλλά λυπάμαι πολύ. Και το manga και τα anime τα βλέπω εδώ και μία δεκαετία, ίσως και λίγο παραπάνω εδώ που τα λέμε. Και ειλικρινά, εφόσον λέει ο Kishimoto ότι το manga ότι φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του, ας κάνει κάτι επιτέλους και να το τελειώσει. Διότι εμένα προσωπικά σαν αναγνώστη έχει ξεκινήσει και με κουράζει πάρα πολύ πλέον. Και με κάνει και νιώθω ότι κάθε εβδομάδα που κάνω ένα review του Naruto, ότι επαναλαμβάνουμε στα ίδια πράγματα ξανά και ξανά και το έχω σκυλοβαρθεί πλέον αυτό. Ειλικρινά σας μιλάω τώρα. Καταλαβαίνω ότι πολλοί από σας θα διαφωνείτε μαζί μου και είναι δεκτό αυτό και δεν πρόκειται να διαφωνήσω επί τούτου, αλλά ελπίζω να με καταλαβαίνετε.
είμαστε. Λοιπόν, αυτό ήταν σε γενικές γραμμές το review μου για το Naruto αυτής της εβδομάδας. Και πάλι λυπάμαι αν σας ακούμε ο λίγο γκρινιάρης, αλλά δυστυχώς έτσι είμαι. Άμα το κάτι και δεν μου αρέσει, θα καθίσω και θα το πω, παιδιά. Λοιπόν, αυτά. Να περάσετε καλά ό,τι και να κάνετε σήμερα, να περάσετε ένα καλό βράδυ και θα πούμε στο επόμενο μου το review. Ευχάριστο όλους για την υποστήριξη όπως πάντα και θα τα πούμε. Γεια σας, να είστε πάντα καλά.